with me. Λοιπόν, επιστρέψαμε, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Θα καλησπερίσω τον καλεσμένο μας, τον οποίο θα πάμε σε πολύ λίγο, τον κύριο Αναστάσιο Κανελόπουλο, χειρουργό οφθαλμίατρο, ο οποίος είναι κοντά μας να μας μιλήσει για το τι πρέπει να κάνουμε με τα παιδάκια μας. Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ πολύ που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ και εγώ. Πρέπει να έχουμε καλά μάτια για να βλέπουμε την ωραία θέα, κύριε Κανελόπουλο, και πρέπει να τα φροντίζουμε παιδιόθεν. Ακριβώς. Ένας γονιός από ποια ηλικία ξεκινά να φέρνει το παιδάκι του στους ειδικούς, σε εσάς, για να ελέγξει την όρασή του? Πάω με τις παραμέτρους που ορίζει η Αμερικανική Ακαδημία της Οφθαλμολογίας. Πρέπει να γίνει ένας καλός οφθαλμολογικός έλεγχος νωρίς μετά τη γέννηση του παιδιού. Αυτό συνήθως γίνεται στα μαιευτήρια ή από εξειδικευμένους παιδιάτρους ή ιδανικά από οφθαλμίατρο. Στη συνέχεια κάνουμε έναν έλεγχο μέσα στα πρώτα 2 χρόνια και στην προσχολική ηλικία. Αυτό βέβαια δεν τηρείται από τους περισσότερους Έλληνες, δυστυχώς. Ευτυχώς είμαστε πολύ παρατηρητικοί σαν γονείς και αν δούμε κάτι στην όραση του παιδιού, καταλήγουμε στον οφθαλμίατρο. Τι θα δούμε και θα μας κινητοποιήσει και θα πούμε πρέπει να πάω στο γιατρό? Το πιο προφανές είναι αν υπάρχει στραβισμός, αν δηλαδή τα μάτια συγκλίνουν ή αποκλίνουν. Αυτό το καταλαβαίνουν αμέσως οι γονείς. Μερικές φορές είναι ψευδοστραφισμός, επειδή τα μάτια είναι πολύ μεγάλα σε σχέση με το υπόλοιπο πρόσωπο. Σε αναλογία, σε αυτήν την ηλικία, φαίνονται ψευδώς ότι τα μάτια πάνε προς τα μέσα. Αυτό πολύ εύκολα μπορεί να το διαγνώσει ο οφθαλμίατρος. Υπάρχει όμως δυστυχώς η πιθανότητα, και αυτό που μας απασχολεί σε αυτήν την ηλικία είναι κυρίως του να εξελίσσονται και τα δύο μάτια ισοδύναμα. Οπότε εμάς ο οφθαλμίατρος, αν μπορούσα να σας το μεταφέρω πολύ απλά, μας ενδιαφέρει κυρίως όχι πόσο βλέπει ένα παιδί αυτής της ηλικίας, αλλά αν βλέπει ισοδύναμα από τα δύο μάτια. Αυτό είναι το πιο, σημαντικό. Γιατί αν η φύση γενικότερα, αλλά και τα μάτια μας ειδικότερα, αν βρει εμπόδιο στο ένα μάτι, είτε επειδή αυτό το μάτι έχει λίγο παραπάνω μοιοπία ή αστιγματισμό, ή το βλέφαρο είναι λίγο πεσμένο ή οτιδήποτε, υπάρχει κάποια οργανική βλάβη, αμέσως ο εγκέφαλος θα διαλέξει να λειτουργεί με το άλλο μάτι. Και αυτό το μάτι τεμπελιάζει, όπως λέει ο λαός. Αδρανεί. Δεν αδρανεί το μάτι, αδρανεί το κέντρο του εγκεφάλου, το οποίο αποκωδικοποιεί την εικόνα. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ κακό, δηλαδή. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να εξελιχθεί σε αυτήν την ηλικία. Μέχρι τα 6-7 χρόνια, αν δεν εξελιχθεί σε αυτήν την ηλικία, ήταν αδύνατον όταν εκπαιδεύτηκα εγώ. Τώρα είναι πολύ δύσκολο να εκπαιδεύσουμε έναν έφηβο ενήλικα, αφότου αποκατασταθεί η βλάβη, να μάθει να βλέπει από αυτό το μάτι. Μας δείξατε στο διάλειμμα κάποια γυαλάκια για το τεμπέλικο μάτι, όπως είπατε, τα οποία είναι πραγματικά, κυρίες και κύριοι, επαναστατικά. Ασύλληπτο είναι. Ναι, είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακή τεχνολογία, και εδώ βλέπουμε πώς η τεχνολογία πραγματικά υπηρετεί και την ιατρική αλλά και την άνεση. Όσοι γονείς έχουν χρειαστεί να κλείσουν το μάτι ενός παιδιού για μια μέρα ή κάποιες ώρες, έχουν καταλάβει τη δυσκολία, τον πόλεμο, την ψυχολογική επιβάρυνση. Εδώ είναι ένα ζευγάρι γυαλιά που φαίνεται σαν ένα γυαλί ηλίου, το οποίο είναι unisex, τα φοράνε και αγορά και οι κοριτσάκια, το οποίο ουσιαστικά είναι μια οθόνη LCD και προγραμματισμένο από τον οφθαλμίατρο μέσω ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή, μπορεί να κλείνει συσσαγωγικά το ένα από τα δύο μάτια που θα επιλέξει ο οφθαλμίατρος για δέκατα του δευτερολέπτου, σε επαναλαμβόμενα πατητούρα, και έτσι να έχει το ίδιο αποτέλεσμα που θα είχε το κλείσιμο του ματιού για όλη τη μέρα. Κρατά δηλαδή σε εγρήγορση το μάτι, κάνοντάς το αυτή την άσκηση. Ακριβώς. Με μοτίβο κλείνει, ανοίγει, ακριβώς, κλείνει, ανοίγει, κλείνει, ανοίγει, και κρατά σε εγρήγορση το μάτι. Και πιέζει τον εγκέφαλο να χρησιμοποιήσει το λιγότερο προνομιούχο μάτι. Μπορεί να μπει σε αυτό. Αυτό είναι εμπορικά διαθέσιμο στην Ελλάδα. Μέσω του οφθαλμιάτρου μπορούν να το προμηθευτούν οι γονείς από τα οπτικά καταστήματα. Τι λέτε? Εδώ μπορεί να μπει και συνταγή γυαλιών που φοράει, που ίσως φοράει το παιδάκι και να ενσωματωθεί. Άρα να έχει από μέσα και τη συνταγή γυαλιών, ακριβώς, με μοιοπία ή αστιγματισμό ή ό,τι έχει το παιδάκι, ακριβώς, και απ' έξω γίνεται και η άσκηση. Δηλαδή, ακριβώς, είναι γυαλιά που κάνουν άσκηση στο, ακριβώς, μάτι. Και δουλεύουμε σε επιστημονικό επίπεδο με τη συγκεκριμένη εταιρεία να το φτιάξουμε και σαν μέσο εξάσκησης των ενηλίκων, δηλαδή κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, κάποιοι ενήλικοι που το ένα τους μάτι δεν είναι όσο δυνατό είναι το άλλο, ναι, να μπορούν να έχουν ένα παρόμοιο ζευγάρι γυαλιών, το οποίο το φορούν είτε όταν βγαίνουν έξω τι ή κάποιες ώρες την ημέρα, και αυτό να μπορέσει να δυναμώσει. Το κάνουμε ήδη αυτό σαν principle, σαν βάση, σε αθλητές, παραδείγματος χάρη στην Αμερική, που παίζουν baseball και θέλουν τρομερίο συνδυασμό όρασης και αθλήματος, γυμνάζοντας τα δύο τους μάτια. Πραγματικά μένουμε άφωνοι με το τι κάνει η τεχνολογία και πώς αγκαλιάζεται αυτό με την ιατρική και σας δίνει καινούργιες λύσεις, έτσι, καινούργιους δρόμους. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Αν και νομίζω ότι θα έμενα στο καλοκαίρι στο κύριο θέμα το ότι αυτά είναι γυαλιά ηλίου και πρέπει το καλοκαίρι να προστατεύουμε τα. Αυτό θα σας έλεγα. Όταν τα είδα που τα βγάλετε από το κουτί, νομίζω ότι είναι γυαλιά ηλίου. Ακριβώς. Άρα
Να το πούμε επ' ευκαιρία, ναι. Γυαλιά ηλίου, μικρή και μεγάλη. Γυαλιά ηλίου. Από μωρά δηλαδή, καπέλο, από βρέφη, γυαλιά ηλίου. Αντιλιακό, το δέρμα γύρω από τα μάτια μας, τα βλέφαρα μας είναι εξαιρετικά ευαίσθητο στον ήλιο. Εκτίθεται το περισσότερο από το σώμα μας και πρέπει να αρχίζουμε από την ηλικία αυτή να. Αν το παιδί είναι ατίθασο, να μην βγαίνει στον ήλιο. Δηλαδή, στο παιδάκι που δεν είναι ατίθασο και βγαίνει, του βάζουμε κοντά στο μάτι αντιλιακό, επιτρέπεται. Ειδικό αντιλιακό που έχει ένδειξη χρήση κοντά στα μάτια. Γιατί αντιλιακό. Επιβάλλεται να έχουμε κοντά στα μάτια αντιλιακό? Γιατί το δέρμα, ειδικά του κάτω βλεφάρου, είναι αυτό που εκτίθεται στη διάρκεια της ζωής μας το περισσότερο στον ήλιο. Ναι. Δηλαδή οι πρώτες ακτινικές αλλαγές. Χτυπάνε εδώ. Είναι στο κάτω βλέφαρο και στη αυτή μας. Στο περίγειο του αυτιού. Σας πληροφορώ, γιατί ότι έχω δει παιδάκι με καμένο πτερίγιο. Έπαιζε με κοντό μαλάκι και είχε τσουροφλιστεί όλο του το δέρμα. Να, το φαντάζομαι. Ναι. Συνεπώς, γυαλιά αντιλιακό κοντά στα μάτια που δεν το ξέραμε, δεν ήταν γνωστό ότι πρέπει κοντά στα μάτια ειδικό αντιλιακό να μπαίνει στα παιδιά. Θέλω να σταθώ λίγο σε αυτά που είπατε πριν, σε σχέση και με αυτά τα γυαλιά, για στραβισμό. Αυτά τα γυαλιά είναι για στραβισμό? Αυτά τα γυαλιά δεν διορθώνουν το στραβισμό, αλλά συνήθως ο στραβισμός συνδυάζεται και με αμβλιοπία και με να είναι τεμπέλικο το ένα μάτι, οπότε εκεί. Αφενός μας ενδιαφέρει περισσότερο να θεραπεύσουμε την αμβλιοπία, το τεμπέλικο μάτι όπως λέει ο λαός. Και συνέχεια ο στραβισμός, εάν δεν διορθωθεί με αυτόν τον τρόπο, μπορεί να διορθωθεί επεμβατικά. Διορθώνεται ο στραβισμός? Μας έχουν ρωτήσει πολλοί γονείς. Ναι. Διορθώνεται. Βελτιώνεται σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Ναι. Και είναι πια ένας ενήλικας χωρίς το πρόβλημα. Ναι. Ναι, και είναι ίσως το πιο συχνό πρόβλημα της παιδικής ηλικίας είναι να υπάρχει να πηγαίνουν τα πάτια προς τα μέσα. Οπότε θέλουμε αυτό ιδανικά να φτιάχνεται με επέμβαση μεταξύ 1,5 και 3 ετών, γιατί αποσκοπίζεται να βελτιώσει τη συνεργασία των δύο ματιών και την καλύτερη στερεοσκοπική όραση. Ωραία. Σε ό,τι αφορά τώρα παθήσεις, δεν ξέρω αν σωστά λέω τη μοιοπία και τον αστιγματισμό, παθήσεις των ματιών, από τι ηλικία μπορεί να εμφανιστούν στα παιδιά? Δηλαδή, μπορεί να εμφανιστούν και σε παιδιά με το που γεννιούνται? Εμείς ξέρουμε, η τεχνολογία σήμερα μας δίνει τη δυνατότητα να ξέρουμε ακόμα και πριν τη γέννηση. Τι λέτε τώρα? Αν ένα παιδί θα έχει μοιοπία, σημαντική μοιοπία σαν ανήλικος. Γεννιόμαστε με μήκος του ματιού μας περίπου 17 με 18 χιλιοστά. Ναι. Ένας μοίωπας ή μία γυναίκα μοίωπας μετά τα 20 έχει μήκος ματιού πάνω από 24 χιλιοστά. Μάλιστα. Και όλα αυτά μεγαλώνουν αναλογικά. Μάλιστα. Οπότε ένα παιδάκι ενός μηνός, εάν θεωρητικά υπάρχει λόγος να μετρήσουμε το μήκος του ματιού, ξέρουμε αν θα γίνει υπερμέτροπας ή μοίωπας. Τι λέτε τώρα? Απέκτηται για πολλούς βαθμούς. Ναι. Βέβαια, για να μην πανικοβάλλουμε τους γονείς, δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία στην νεογνική και προσχολική ηλικία. Μας ενδιαφέρει κυρίως το αν το ένα από τα δύο μάτια έχει παραπάνω μοιοπία, υπερμετροπία, αστιγματισμό και αν αυτό προκαλεί από τον εγκέφαλο το να το παραμελεί. Μάλιστα. Αυτό έχει σημασία. Εάν υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο που λέτε, διορθώνεται με την άμεση χρησιμοποίηση γυαλιών? Ναι, ναι, είναι δραματική. Όσο πιο μικρό το παιδί, τόσο πιο δραματική. Δηλαδή, έχουμε δει αμβλιοπία να κάμπτεται σε ένα μήνα. Πάρα πολύ σύντομα. Ναι, φοβερή αμβλιοπία. Δηλαδή, το παιδί να μην βλέπει τίποτα από το ένα μάτι, αρκεί να είναι μικρής ηλικίας. Ναι. Και με κάποιες ασκήσεις, τώρα πιθανόν αυτό να είναι μια εναλλακτική λύση. Κυρίως μας ενδιαφέρει να είναι τα δύο μάτια να βλέπουν συμμετρικά. Να ρωτήσω κάτι ακόμη που το ρωτάνε πολλοί γονείς. Είναι κληρονομική η μοιοπία, δηλαδή γονιός, μάνα, πατέρας που φοράνε γυαλιά θα κάνουν και τα παιδάκια τους ή δεν είναι απαραίτητο? Είναι πάντα καλή ερώτηση αυτή. Το πρόβλημα είναι ότι η μοιοπία έχει 40% του πληθυσμού. Ναι. Οπότε όταν 2 στους 5 έχουν μοιοπία, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεις αν προέρχεται από γονείς ή δεν προέρχεται. Κάποια είδη μοιοπίας είναι. Χωρίζεται και σε είδη και η μοιοπία? Ναι. Κάποια είδη μοιοπίας είναι, αλλά θα έλεγα για τους περισσότερους δεν είναι. Δεν είναι. Είναι θέμα τύχης. Επίσης θα ήθελα να μου πείτε σε ποιες ηλικίες συνήθως τα παιδιά κάνουν μοιοπία και αν ο γονιός πρέπει να έχει μια επαναληψιμότητα, δηλαδή ανά έτος, να το φέρνει στο γιατρό κάθε πότε. Εντάξει, σίγουρα οι γονείς μπορούν πολύ εύκολα να καταλάβουν πόσο καλά βλέπει ένα παιδί. Ιδιαίτερα, στην τηλεόραση. Στην τηλεόραση και ιδιαίτερα με πράγματα τα οποία δεν συνδυάζονται με ήχο. Γιατί και ο ήχος είναι κάτι που αντιλαμβάνονται τα παιδιά εξαιρετικά καλά από πολύ μικρή ηλικία. Τώρα, εάν δουν ότι το παιδί έχει πρακτικά προβλήματα, σίγουρα θέλει μια καλή εξέταση. Μια πολύ ψηλή μοιοπία θέλει άμεσα αντιμετώπιση με γυαλιά. Το πρώτο σκαλοπάτι στο οποίο απαιτείται η όραση και τεκμηριώνεται είναι σίγουρα το σχολείο. Νηπιαγωγείο, σχολείο, εκεί ζητάτε. Ακριβώς, ζητάτε και από το Υπουργείο να εξεταστούν τα παιδιά 5-6 ετών. Εκεί ανακαλύπτουμε ποια έχουν μοιοπία, ποια έχουν υπερμετροπία, αστιγματισμό. Αν είναι αρκετά σημαντικός, δίνουμε γυαλιά. Μάλιστα. Οι περισσότεροι άνθρωποι, βέβαια, εν γέννη, ανακαλύπτουν τη μοιοπία τους λίγο αργότερα. Κακό αυτό. Λίγο αργότερα, δηλαδή στην εφηβεία οι περισσότεροι, θα έλεγα. Να.
Και εγώ στο γυμνάσιο την ανακάλυψα. Ναι. Περισσότερο στην εφηβεία. Αλλά αν μιλάμε για μικρές μοιοπίες, λειτουργούν πολύ καλά μέχρι την εφηβική ηλικία και κάποια στιγμή το ανακαλύπτουν. Εν συντομία, το έχουμε πει σε εκτενή συζήτηση. Αφήνουμε τα παιδιά με τα ηλεκτρονικά ή κάνουν κακό στα μάτια τους? Γενικά είναι ένα θέμα που απασχολεί και εμάς πάρα πολύ. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει έγκυρη ακόμα γνώση τι επίπτωση έχει όλη αυτή η αλλαγή της κουλτούρας στο παιχνίδι. Έχει κάποια θετικά πράγματα σίγουρα. Μας απασχολεί πολύ του να λειτουργεί ένα νέο παιδί με συνθήκες προσαρμογής, δηλαδή του μηχανισμού το να διαβάζουμε κοντά. Εγώ θα δίνω μια προσωπική γνώμη, σαν γονιός και σαν γιατρός με εμπειρία 20 ετών μέχρι τώρα, πιστεύω ότι όλα είναι καλά με μέτρο. Σωστό. Γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό που λέμε προσέχουμε σαν τα μάτια μας, αυτή την ελληνική κουβέντα, δεν τη λέμε τυχαία. Άρα αφού προσέχουμε σαν τα μάτια μας και τα παιδιά μας, οφείλουμε να τα πάμε και στο γιατρό από μικρά για να δούμε τι συμβαίνει. Σωστά. Και όποιο πρόβλημα υπάρχει να το διορθώσουμε, γιατί διορθώνονται πια σχεδόν όλα. Ακριβώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι. Λοιπόν, πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Κυρίες και κύριοι, σε πολύ λίγο πίσω κοντά σας. Επιστρέφουμε.